Παιδάκια μου, καλησπέρα, 2 και 20 ώρα. Μόλις φορτώσαμε τη βάρκα. Εχθές είχαμε πάει κυνήγι με τον Πετράκη, όπως είδατε. Σήμερα θα πάω για ψάραμα και θα πάω μόνος. Ο Πετράκης έχει κάτι δουλειές να κάνει. Ο ξάδερφος πρέπει να έχει πάει σχολείο, δεν μπορεί να έρθει. Ο Φούλης μας δουλεύει. Στο αναγκαστικά και μη πάω μόνος μου. Δεν με χαλάει καθόλου. Εφόσον μπορώ να πάω για ψάραμα και αντέχω χωρίς το Φούλη, αντέχω και χωρίς τους υπόλοιπους. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να μειώσω την αξία τους, αλλά καμιά φορά καλύτερα και μόνος σου. Καλύτερα και μόνος σου, να μην έχεις σκοτούρες. Άμα ο άλλος κουράστηκε, μη σου πέσει μέσα, μη χτυπήσει. Δόλωσέ του, ξεδόλωσέ του, δώσ' του ορματοσιά, δώσ' του αυτό. Πεινάει, θα είναι να κατουρίσει. Τα έχετε περάσει όλα αυτά. Λοιπόν, σήμερα έχει και λίγο αεράκι. Σχετικά λίγο, αρκετούτσικο θα έλεγα. Χωρίς να μας καπνίσει λίγο, κανένα πρόβλημα. Δείτε και τα σύγναφα εδώ. Βλέπετε, αλλά για να μην δούνε οι να εδώ και οι μηχανάκηδες. Άντε προχωράτε, μέσα σας πάρω από κάτω. Κολόπεδα. Όχι, αυτό είναι καλά παιδιά εδώ. Οι άλλοι είναι οι αλήτες με τις μηχανές. Λοιπόν, τέλος πάντων, μόνο σου που λες, χόρευε και ως το λυσπίδα. Πάω να βγάλω 30 τσιπούρες και 20 να βγάλω, δεν με νοιάζει, αλλά 30 να φάει και κανένας γείτονας, για να φάω απόψε, αύριο και μεθαύριο. Αν έχει και κάνα μπλοβισάκι, ακόμα καλύτερα, δεν έχει, δεν με νοιάζει. Λοιπόν, θα πάω που λέτε εκεί που είχαμε πάει και τις την προηγούμενη φορά, δίπλα πίσω από το νησάκι. Το οποίο νησί και θα κόβει ο αέρας. Το πήγαινε και στο έλα θα είναι λίγο το κούνημα, αλλά μόλις φτάσουμε στο νησί θα είναι, πιστεύω, παράδεισος. Οπότε αυτό είναι το ζητούμενο. Όταν ψαρεύεις να μην έχεις πολύ ταλαιπωρία, κούνημα και τέτοια. Το ταξίδι πήγαινε, έλα, είναι απόλαυση να κουνάγει λίγο. Λοιπόν, θα τα πούμε από τη βάρκα, από την άλλη κάμερα, και ελπίζω μετά σε αυτή την κάμερα στο γυρισμό να έχω καλά αποτελέσματα και νέα. Καλά να πάω, καλά να γυρίσω και όλα τα άλλα θα τα βρούμε. Δολώματα έχουμε βάλει μέσα, δύο καλάμια έχουμε πάρει μαζί μας. Καφέ, τσιγάρα, βαλιτζάκι με εργαλεία και φύγαμε. 2,5 ώρα. Ωραία. Ακόμα είναι κοντζά μέρα μπροστά μας. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ είμαστε. Τάκ. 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 Εδώ είμαστε. Πώς μπορείς μοναχούλη σου να κάνεις τη δουλειά σου. Και να σου πω, πιο εύκολα βάζω τη βάρκα μέσα μόνος μου και δεν κινδυνεύει να χτυπήσει καμία μηχανή σε κανένα μόλο, παρά όταν αφήνω οποιονδήποτε άλλο να μου φέρει τη βάρκα κοντά στο μόλο. Κινδυνεύει ανά πάσα στιγμή η σωματική της ακεραιότητα, να πούμε. Λοιπόν, κάτσε να βάλω μπροστά. Δεν βλέπω κύμα μέσα. Αέρα έχει, αλλά εκεί στα ρέματα θα έχει λίγο. Θα χορέψουμε καλά. Θα χορέψουμε ωραία. Oh yes. Αλλά εντάξει. Νίτσα μου. Πάμε να ασκήσεις τα κύματα, αγάπη μου, να σε πάω βόλτα.
και ψαράκια και θα είμαι λεβέντης. Εδώ είναι μέσα στο πετσιρί, έχει κύμα και ρέμα, αλλά εδώ θα είναι και ψάρια. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάνουμε και θα πάμε στα ρηγά. Θα κάνουμε πλάτσα πλού. Ωραία, τι βλέπουν εδώ τα σκιστά μπιρμπιλωμάτικα μου φρύδια να πούμε. Ωραία βλέπω εδώ. Φωτογραφία νούμερο 1 προφανώς. Για να κάνουμε ένα quick drift. Και άμα πάρουμε ψαράκια θα σας πω. Και αψιδούλες βλέπω. Ρε μπάστα. Ρε ασταδιά. Έχει γούστο σήμερα να γίνει της τσιπούρα στο κάγκελο. Για να δούμε. Λοιπόν, έβαλα το μικρόφωνο απάνω. Γιατί δεν θέλω να... Άσε το γυρίσω. Να μην έχουμε θόρυβο. Λίγο αέρα. Έχω βάλει την κάμερα πιο εκεί για να μην έχει πιτσιλιές, αλλά δεν έχει. Θα γυρίσω τη μούρη μου πάνω στο κύμα. Έχω βάλει και την πόρτα βέβαια πίσω, αφού την έχω να μην μας βρέχει. Ωραία, κάτι κυματούλια μπροστά. Yes, για να βλέπω παιδιά ωραία ψάρια κάτω. Ό,τι μπορώ να δω με αυτό το πούλημα εδώ πέρα. Βλέπω κάτω μαλακιούνες, κάτι έχει εδώ, φωτογραφία νούμερο 2. Τώρα στράιμπας είναι, μπλούφις είναι, βίκφις είναι, γαϊδουροτσιπούρες είναι, δεν ξέρω τι είναι. Θα δούμε μόλις καταφέρω να ρίξω. Το μεταξύ είναι κάτι καλαδούρια τώρα εδώ. Θα πάρω κανένα από κάτω. Για να κοιτάω που πάω. Δεν πάει να βρέχει και να χιουνίζει. Εδώ είναι που βρήκαμε το θείο τις προάλλες, που είμαστε με τον ξάδερφο και μας είπε ότι κρατάει μεγάλες τσιπούρες το βράδυ. Δεν το ξέχασα εγώ, όχι, και τώρα που έχει πέσει η θερμοκρασία 70 βαθμούς στο νερό, να με πάλι, πάω να κόψω δολώματα και θα σας πω σε λίγο τι γίνεται. Παιδιά, μέχρι να δολώσω, να βάλω τα αγκίστρια μου και την αματοσιά μου, μας έχει πάει στο διάλογο. Οπότε, πάμε πολύ γρήγορα. Θα πρέπει να βάλω τη μηχανή μέσα, εκεί που θα πάω να με κρατήσει, να φρενάρω. Και εφόσον το δοκιμάσω, ξαναφύγω λίγο, με πάει 10 μέτρα, ξαναφρενάρω, να το περάσω το κομμάτι αυτό όμορφα και όρνομα που λέμε και στο χωριό μου. Και εφόσον βγάλουμε το πόρεσμά μας, έχει δεν έχει, βλέπουμε τι κάνουμε. Τώρα να το περνάω στα γρήγορα και φρου με 3 μίλια την ώρα μέχρι να σηκώσω το ψάρι, να το φέρω πάνω και να τσιμπήσει, θα με έχει πάρει στο κέρατο. Τι να ψαρεύσεις. Οπότε άγκυρα και τα μυαλά στα κάγκελα. Σούζα ρε παιδί μου. Δεν σηκώθηκε ναι με από το μινούτι. Έτσι μπράβο. Μου σηκώθηκε, μου σηκώνεται. Ψινγκ. Τώρα θα κάψω όλα. Σούζα το πάω το εργαλείο. Σούζα λέμε. Σούζα. Σουζάνα. Τι άλλο έφυγε ρε. Αυτό δεν είναι αελός, είναι μπουρρίνι. Πού το μπαλονάκι τώρα. Ωραία. Ωραία. Πολύ μου αριστερά που βαθαίνει πάνω στην κόπηση. Έλα. Και μετά θα έρθουμε όρνουμα. Σούζα το εργαλείο, να χτυπάει το κύμα από κάτω στο κοιλιά και να μην μας κάνει πλήξη. Όχι που θα μας έκανε βέβαια, αλλά... Θέλω να το πάω όπως το ποδήλατο να πούμε, σε μία ρόδα. Ρατσόν, έτσι, χαλάρωσε, ηρέμησε. Εδώ τώρα που ρίχνει δεν είναι διάλο μαύρο βέβαια, αλλά... Πρέπει να πάω ένα μισάρο να το ελέγξω. Πάω να βάλω την άγκυρα παιδιά. Θα πάρω και το καβλιτσέκι μου εδώ. Με το που θα κυρώσω, τάκ, θα το τυπώσω. Παιδιά, έβαλα την άγκυρά μας, φρενάρισε αμέσως. Για να δούμε τώρα και πόσο αέρα έχει άμα ανοίξει η μαλακία. Η μηχανή μας τώρα καίει 38 amps. Τα 4 από φόρτα χτυπάει άνετα. Χτύπησε και 15 μίλια. Με ρουφουλιές πόσο? Δεν πάει παρά από 15 μίλια. Καλά το είπε.
Καλά το είπε. 10, 12, 15 το πολύ πάει. 4 από φόρ δηλαδή. Μίλια την ώρα, όχι κόμβους ούτε τέτοια. Για να δούμε τώρα, παιδιά. Τώρα έχει ένα ρέμα, παιδιά μου. Τώρα έχει και το ρέμα μαζί. Έχω βαρύδι 6 νούμερα πάνω. Λοιπόν, έχει 15 μίλια αέρα και ρέμα μαζί. Αυτή τη στιγμή καίει, παιδιά, 38 amps, 35. Άμα τους βάλω λίγο μηχανή να δουλέψει, θα την βοηθήσει ή θα μας πάει μπροστά. Είναι πολύ δυνατή μηχανή και βίζει. Οπότε άστο όπως είναι. Δεν παίρνουμε και τσιπιά τίποτα. Μέσα στα ρέματα να μην έχει ψάρι. Έχουν μπερδευτεί, δεν έχει διάλογο, τι σημαίνει. Κάνει κοιλιά η μανακία, παιδιά, είχα ψάρι από αυτό. Παιδιά, τσομπάτε θα φάμε. Ωραία, δεν θέλω πολλές, 10 να πιάσω, να φάω 2 σήμερα, 2 αύριο και 2 μεθαύριο, να φάει και 2 λάκης μου και τέλος. Μια χαρά. Βλέπω ψάρια κάτω εδώ. Δεν είναι εδώ τα πούστικα. Φωτογραφία, νούμερο. Λογικά τι είναι αυτό. Και δεύτερη, πολύ καλή τρίτη μάλλον. Και πριν δεν μπαίναμε τη σιδιά μας τα τρώγανε. Κοίτα μου πήγε, παιδιά, αυτό από εδώ. Κοίτα που έφτασε. Πολύ καλή. Πολύ καλή. Τέσσερις, παιδιά, τσοπάτε. Για μένα αγκίστρι πρέπει να είναι καλή τσιπούρα. Η καλύτερη μέχρι τώρα που πήραν, έτσι ακούγεται. Όχι. Μία καλή, μέτρια τσιπούρα είναι και δεν είναι μεγαλύτερη από πριν. Θα ήταν ωραία με καλαμάρι σήμερα, γιατί το καλαμάρι είναι λίγο σκληρό, δεν μπορεί να το πάρει. Θα πάει το μικρό 1, 2, 3, θα το παιδέψει και σε κάποια στιγμή θα έρθει μεγάλη και θα του πει κάμε την πάντα ρε πιτσίνια και θα το πάρει στο αφάλι. Ενώ άμα το δόλωμα είναι μαλακό και αυτό, πάει το μικρό πρώτο, πάντα σαν διάλος, η μεγάλη είναι πιο επιφυλακτική φαντάζομαι, πάει το μικρό, πήγε το παίρνει. Πού θα πάει μεγάλη μετά. Για να δούμε το εδώ. Παιδιά μου. Για αυτή τη στιγμή ζω θα βαρύνει τόσο πολύ που θα λες τι είναι αυτό το πράγμα. Και επειδή έχουμε και την απόχη και δεν είναι κόκκος, η μεγαλύτερη σήμερα. Ποιος ο λόγος μέσα στα ρέματα να κάνω μια έτσι να μπει στη βάρκα και να μου ξακεστρωθεί. Απόχη παιδί μου. Ορίστε, πριν λίγο ήταν ένα ψαρούλι σαν τσουτσούνι και τώρα πήγε μεγάλη. Τι σας είπα. Ωραίο ψάρι. Η μεγαλύτερη σήμερα. Μη ηρέμησε για να τα πάμε καλά. Άμα το καλάμι μου τύσει έχει πιαστεί. Να σβήσω την κοπέλα μου εδώ. Δεν χρειάζεται να πει. Ωπα, βλέπετε τι κάνει. Τώρα το χειμώνα θα δω τι σκατά έχει η μαλακία πίσω. Ωραία παιδιά. Με την άκρη του ματιού μου το είδα. Το πιπιλωμάτικο.
Μη σαν τένις μωρί και φύγεις τελευταία στιγμή και φύγω ο Χριστόφα. Το παίρνουνε καλά όμως, όχι, το πήρε. Παιδιά, από εδώ και πέρα ό,τι πιάνουμε είναι για φίλους. Εγώ το φαΐ μου για 3 μέρες που τρώγω το έβγαλα. Και λέω 3 μέρες γιατί θα φάω ή σήμερα αύριο μεθαύριο ή αύριο μεθαύριο παραμεθαύριο. Δεν θα βάλω στο ψυγείο ψάγια να φάω την Κυριακή. Θα τρώω φρέσκο. Οπότε πάνω από αυτά που θα φάω, ό,τι περσέψει, πάνε σε συγγενείς και φίλους. Λοιπόν, τώρα παίζουμε χωρίς άγχος. Το φαΐ μας το βγάλαμε. Ο αέρας πέφτει, το ρέμα θα πέσει. Και τώρα θα το απολαύσουμε. Άμα βγάλω, αφού έβγαλα τις τσιπούρες μου, πάω για κανένα μπλόφις. Σας είπα, τα μπλόφις είναι αγαπημένα. Έτσι. Και αν έπαιρνα και το μάκι σήμερα μαζί μου. Το ξέρετε το μάκι μερική. Λοιπόν, έχει κύμα, κουνάει και εδώ έχει α και ου και πάμε πιο εκεί και δεν τσιπάει και α και ου και α και ι. Και α και ου και α και ι. Τι έχεις τον ξάδερφο? Δόλωσέ μου, ξαγκίστρωσέ μου, απάφτωσέ μου, αου. Αου. Λοιπόν, και τη θεία κάθε μισή ώρα, τι κάνετε, πως είναι το παιδί και τι ώρα θα έρθετε και μην αργήσετε και ακαιού. Ωραία στα διάλα. Ωραία την κοίτα. Να αγοράζεις σκάφος να πας όπου θέλεις και να γυρίσεις ό,τι θα θέλεις. Αν πας με φίλο, αναγκαστικά ό,τι θέλεις να το κάνεις. Λοιπόν, να αγοράζεις σκάφος για να γυρίσεις ό,τι θα θέλεις πίσω, να κάτσεις όσο γουστάρεις, να ψαρέψεις το ηλιοβασίλεμα το πρωί, το μεσημέρι, ό,τι να γουστάρεις, παιδί μου, να πας προαπόγευμα, να πας ό,τι θα θέλεις και να σου επιβάλλει να γυρίσεις πίσω την ώρα που θέλει αυτός. Βέβαια, εγώ δεν το ακούω, σιγά από την αρχή. Αλλά μόνο που τον ακούς και γκρινιάζει και σου γαμεί τη διάθεση και λες τώρα τι θα μου σέρνει μέσα του. Για να μην λες καλύτερα να μην τον εξαναφέρω και να είμαι ήσυχος. Λοιπόν, αυτό φυσικά από εξαιρέσεις. Ο Φούλης είναι ο νούμερο 1, ο Πετράκης και ο Γιαννάκης. Δεν έχω παράπονο. Όλοι οι άλλοι νιου. Λοιπόν, κάτσετε σπιτάκι σας και να στα φέρω εγώ σπίτι. Much better. Λοιπόν, το φάγανε, θα λέμε σε λιγάκι. Παιδιά, πολύ καλή. Έτσι φαίνεται τουλάχιστον. Παίρνει και drag. Τώρα σε αυτά που έκανε για να έρθει μέχρι πάνω, το να κάνουμε ένα τίκ και να μπούμε στη βάρκα δεν το θεώρησα ότι θέλει απόχη. Λοιπόν, παιδιά αποφάσισα να πάρω 20 και έτσι για δώσει πάνω από 30 δεν μπορώ να πάρω. Οπότε μόλις σας κάνω 20 που θα φάει και η θεία σίγουρα, πάω μετά να παίξω με τα μπλόφις. Και όσο θα πιάνω μπλόφις, να έχω και περιθώρια να πάρω και 10 τσιπούρες αν τσιμπήσουν. Αν όχι, έχουμε πάρει 20 ήδη δεν μας ενδιαφέρει. Οπότε κάτσε τώρα να τις μετρήσω, να πλύνω και λίγο τα αίματα, να τους βάλω φρέσκο νερό. Πρέπει να έχω τώρα 10-12 πόσες είναι. Να βάλουμε ένα στάνταρ και μετά πάμε για άλλα ψάρια. Το φαΐ μας το φώνα να το βγάλαμε, άξιζε το ταξίδι, θα μου πεις το φαΐ σε ενδιαφέρει. Για να εγώ ήρθα εδώ να βγάλω και νόμο και σε ένα φάω. Άμα ήταν για βόλτα πήγαινα μέχρι τη μάρκα. Δεν χρειάζεται να την πλένω και να την βγάζω και να την βρέχω και να κουράζομαι. Έκανα και βόλτα στο χωράφινο. Έβγαλα το φαγάκι μου, το φρέσκο με τα χεράκια μου. Μου στοίχησε δεκαπλάσια από το ένα το πάνω από το μανάβι, το χασάπι, το σκατά το ψαρά. Αλλά δεν το δέχομαι ρε φίλο, θέλω να ξέρω ρε πούστη μου
Από πού είναι αυτό το ψάρι που τρώγω, από πού πιάστηκε? Πόσο καιρό έχει στον πάγο? Πόσο καιρό έχει φύγει από την αγκαλιά της θάλασσας και βρίσκεται στα μπάρια του καραβιού, του ψυγείου που το μεταφέρει και το φέρνει εδώ που το φέρνει, ή όπως το διάλογο είναι? Δεν είναι το ίδιο. Εγώ ξέρω ότι το απόγευμα αυτό 4 ώρα κολύμπαγε, τις 11 την επόμενη μέρα στο φούρνο. Και το άλλο δεν ξέρω που ήταν. 12η. Άλλες 8. Αου. That's it. Να κάνω τώρα και τη διαρματοσιές. Αυτά είναι τα αγκίστρια. Νούμερο 4 λέει, αλλά είναι αμερικάνικο 4. Είναι σαν 12-14 ελληνικό μου φαίνεται. 13 ελληνικό. Βάζουμε στα παραγάδια αυτό. Οπότε δεν έχω κι άλλα, πρέπει να πάρω κι άλλα. Θα πάρω τιμά γιατί έχουν, κοιτάξτε εδώ, παράμαλο, κάγκελο. Βλέπετε, αυτό μου αρέσει. Λοιπόν, και γι' αυτό και αυτός ο παράμαλος δεν δουλεύει η Ελλάδα. Αυτή η αρματοσιά αν τη βάλεις Ελλάδα, δεν τα λέω, μόνο που γράφει. Ωραία. Αυτή η αρματοσιά αν τη βάλεις Ελλάδα, πού να πάει τσιπούρα να φάει? Ούτε κάβορες δεν πάει. Ενώ εδώ δεν παίζει ρόλο. Και τα ψάρια είναι πολλά και τα νερά θολά. Θα πάει και θα πει και ένα τραγούδι. Να το. Δεν πήγε, δεν πήγε καμία. Ανησυχώ. Τι έλεγα? Α, ναι, αυτή η αιματοσιά η Ελλάδα, παιδιά, δεν λέει. Αν κάνεις αιματοσιά αυτή με λεπτά εργαλεία θα γίνεται μαλλιοκούβαρα, οπότε και αρχίσεις τα ελληνικά κόλπα που έχετε μάθει εκεί πέρα που είναι ωραία, και αυτά δεν είναι για κουτόψα, αφήστε τα. Λοιπόν, με τώρα βαριδάκι θα βάλω πάνω 2 και 1 ounce αν έχω. Έχω 1 ounce. Πόσα είναι, 3 γραμμάρια, 1 ounce, δεν θυμάμαι. Εκεί. Να περάσω. Για μικρό ψαρα πάμε, δεν κάνω διπλό κόμπο. Ένα απλό κόμπο κάνω. 1, 2. Ο κόμπος που μου έχει δείξει ο Σώτος μου από το 2010. Έχουν περάσει 10 χρόνια. Καλύτερος κόμπος δεν έχει ξαναβγεί. Έλα εδώ μανίτσα, να μπεις μες στην παλίτσα, να κάνεις ουι και κανείς να μην σ' ακούει. Παιδιά, θα μιλάω στην κάμερα σε εσάς, στους 5-10 φίλους που έχω μιλήσει και προσωπικά και στους άλλους όπου δεν έχουμε μιλήσει αλλά έχουμε μια επαφή με τα σχόλια. Νιώθω ότι έχω παρέα, δεν κάτω από μαζί μου, 50. Δεν νιώθω μόνος. Καθόλου μόνος. Και τι ωραία που περνάω να πω. Λεβέντες μου! Λεβέντες μου! Να μην το σκέφτεσαι, θα φας καλά, θα πας και θα πας στο Μανχάταν. Έλα. Oh yes. Θα πας και στο Μανχάταν σου λέω, κούκλα μου. Oh yes. Θα έχει πιαστεί καλά, κάνω τι θέλεις. Το Μανχάταν δεν το γλιτώνεις. Είναι δικαιολογημένα, είναι καλούτσι. Δεν είναι χαϊδούρι. Αλλά φορταίνεις 14, 15, έχουμε 16. Πόρκις! I don't think so. It's only 15 miles an hour, maybe less, and it's going to be less later. You're fine, you're fine. Huh? Yeah, look. 16 Porgies.
16. 16.40. I want to get 4 more, make it 20 and I'm out. Okay, μέσα ο πιτσιρικάς. All of them. No. Πέσει πάνω μου, μαλάκης. Θα πέσει πάνω μου, μαλάκης. Είναι μαλάκς αυτός. Είναι μαλάκας ο άνθρωπος. Άμα είσαι μαλάκας, πήγε ο διάλογος μέσα σου, ρε Χριστί. Πήγε μπροστά μας 5 μέτρα και τον έφερε η θάλασσα, ο αέρας επάνω. Δεν θα πτύξει το παιδί, τι μαλάκας είναι αυτός. Να μπει ο διάλογος μέσα σου. Ένα μαλάκα που έκανε η μάνα. Μπες από πάνω εδώ, μπράβο, προύτου μηχανές και αυτή τσιπάει από κάτω. Another one. Κάνει πέρα το παιδάκι. Φταίει αυτό που έχει μαλάκα μπαμπά, δεν φταίει. Τι έχουν σκοτούλει στην Αμέρικα? Fluid, άκου όνομα. Μπράβο. Άκου fluid, με το πάντο βλέπω. Έχει ρίξει άγκυρα, αλλά δεν έχει πιάσει και πάει με 3 μίλια. Όσα ψάρια βγάλει το παιδί μου, να μου τα τηγανεί στον Μέρκο. Λοιπόν, έχουμε 16 στο πάτωμα και 1 στο Τουγέλο. Άλλες 3 για να φύγω με 20 που είπα. Το μαλάκα να πάει 3 μέτρα από την πλώρη, να ρίξει άγκυρα. Και τον έφερα αέρας απάνω μου. Εάν δεν έκλεινε τη μηχανή και να βάλω μπροστά να κάνω μια κλωτσιά όπισθεν, και με τη φορά που είχε να φύγει να τον φέρει έτσι ο αέρας, μην είχε χτυπήσει να χτύπαγε τη μηχανή. Τι να του πεις τώρα? Να του πεις τι? Να του πεις τα αποστηλίκια του, να τον αφήσεις. Δεν φταίει, μαλάκας είναι. Τι να του πεις, τι φταίει? Αυτό παιδιά δεν είναι τσιπούρα, είναι κάτι. Όπως κάνει δεν κάνει για τσιπούρα. Και όμως είναι τσιπούρακος, παιδιά, το μεγαλύτερο σήμερα. Αλλά δεν τράβαγε. Αου, άλλος μέσα σου μαλακισμένη. Δεν έκανε κεφάλια μαλακισμένη. Τράβαγε μουντές και αργές, σαν σύμπας. Καμία σχέση με τα κεφάλια που κάνουν τσιπούρες. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Παίρνω εδώ. Παιδιά μου είναι τσιπούρα αυτό. Είναι από την προηγούμενη. Πάρα πολύ καλή και αυτή. Είναι η τρίτη που βγάζουμε που είναι μεγάλη τσιπούρα. Παιδιά έχετε λεβέντες πίσω, φυλαχτείτε. Good, very good. Και η κοστή είναι πάρα πολύ καλή, αλλά κοιτάτε, ένα τίκι ήθελε για να φύγει. Γι' αυτό μου πάνε τα ψάρια. Τα απολαμβάνω σιγά σιγά και απαλά. Θα δείτε άλλοι ο χοντούλες και αυτοί τραβάνε λες και είναι
Λεμένος γάλιος με σκηνή από του λεμόνα. Αλλά άμα έχει πολλά ψάρια δεν σε νοιάζει και να χάσει κανένα δύο. Αλλά άμα έχει αραιά και πού, καλύτερα να κάνεις 30 δεύτερα παραπάνω να το φέρεις μέσα με το πιάσεις, παρά να βιάζεσαι και να κάνεις μία ώρα να πιάξεις το επόμενο. Ο άλλος ρίχνει άγκυρα με σκηνή τσίμα τσίμα, ούτε στον πάτο δεν πάει. Πώς θα πατώσει αγόρι μου? Ένα ψάρι έχει πάρει, λέει μου πιτσιρικάς. Αφού πας και φεύγεις και δεν κάνεις ένα μέρος, πώς θα παίξεις παραπάνω? Απορώ που έπεσε κι αυτό. Έχει την άγκυρα μέσα, του κόβει λίγο τη φόρα, αλλά και πάλι. Έλα. Να του που είναι αιματοσιά που παιδιά. Έχει κάποιο ψάρι τώρα εκεί. Έλα εδώ. Το πήραμε. Α, γαμώτο δεν κάνετε πάλι. Τι στο διάλογο, φωτογραφία νούμερο 4. Θα το πιάκι τώρα το ψεύδω να βάζω πάνω. Έλα εδώ. Τι σας είπα? Να το... Ρε πως φαίνεται. Αυτό το κίτρινο που βλέπετε τώρα είναι το ψάρι που κάνει ακόμα μεγάλο. Φωτογραφία νούμερο 5 λογικά. Ναι. Κάνει πολλά κόλπα. Τώρα να το χάσουμε την τελευταία, αλλά εντάξει. Άμα πιαστεί καλά. Έλα εδώ. Αυτή την άπαξα χωρίς να την πείσει. Πολύ καλή. Έλα εδώ. Κάτω πήγανε ψαράκια. Θα με δουλειάξει ο μαλάκας να πει ο διάλογος μέσα που είναι μαλάκα. Λέξαμε σήμερα. Δεν του έλεγα ότι θα φέρει φουρτούνα να πάει να φύγει. Τι τον εκαθησύχασα το μαλάκα. Γιατί έχει ψάρι ακριβώς από κάτω μας. Είχε μάλλον, το δεν ξέρω αν έφυγε. Αυτό το κίτρινο είναι καλό ψάρι. Το αριστερά που φαίνεται εκείνη η μαλακία το μπλε, αυτά είναι η τσιπούρα που έπιασα πριν. Ψάρια μεγάλα έχει κάτω. Ίσουμε να πάνε αυτά παρά τα μικρά. Όλες μία και μία και τσίβηκε από τα αγγίση μες στη βάρκα. Ωραία, κάτω ένα ωραίο ψάρι. Φωτογραφία νούμερο 7. Όπα. Δεν πως τρέμει έτσι, λες και είναι... Α, δεν τσιπούρα αυτό. Είναι πιασμένο από το φτερό, δεν ξέρω. Yeah! Yes! Να το παιδιά που το φέρναμε απάνω. Ήταν ακριβώς μέσα στο μάτι. Φωτογραφία νούμερο 8 φαντάζομαι, έτσι. Yes! Πάρει καλά. Δεν ξέρω εγώ τι κάνει. Throw your anchor and let it go. Give a lot of... Anchor, no anchor. Anchor! But throw a lot of rope. Εδώ πάλι μπροστά. Νεκρή φύση κάτω παιδιά. Φωτογραφία νούμερο 9. Αλλά μόλις θα έρθει όπως ήρθε η μαλακία μας από κάπου και πάει κανένα φθαράκι, θα δούμε το commotion. Κοιτάτε ρε πούστη, πάει μπροστά μου να ρίξει άγγελ. Να έρθει η καρπία πάνω. Ό,τι μότριχα της γυναίκας σου. Για να έχεις μικρότερη στην οικογένεια αδερφή, τίποτα αδέρφη, αυτή είναι. Πρέπει να είναι μπλου φυσικά. Έχει μπλου στα μεσόνερα. Κοιτάξτε κάτω τι ωραία ψάρια που έχει.
Ωραία ψάρια, παιδιά, κάτω. Αλλά δεν είναι για φωτογραφία νούμερο 10. Παιδάκια, με αυτά και με αυτά τις κάναμε 26. Με ένα αγκίστρι μονό, κουτσό και παιδεμένα. Αυτό στην άκρη, αν φορά μπορεί να χρειαστεί, δεν ξέρεις. Το πετάμε και στα σκουπίδια anyway. Το πετάμε στη θάλασσα. Λοιπόν, να βάλω πάνω και τα μικρά αγκιστράκια που είναι ένα κλικ πιο μικρά. Αφού βάλαμε 26 τσιπούρες ή 27, νομίζω 26. Λοιπόν, να έχω περιθώριο για 4 να πιάσουμε καμία και στα ριχά μεγάλη και μέσα να πάρουμε 5-6 μπλόφες. Τώρα ένα μπλόφες δεν λέει. Σηκώνω άγγελα και πάω στα ριχά. Το ανέβω από εκεί. Γενικά μίλησα με το φίλο μας. Ο Κακομύρης δικιασμένο τώρα. Γι' αυτό και δεν έχει ιδέα από σκάφη. Λοιπόν, έβγαλα κάνα 2 εκεί πέρα, του είπα να κάτσει εκεί που είναι, κάτι να βγάλει. Αγάπη μου, από τα καναδούδια σας, το διάλογο να σας πάει. Λοιπόν, πάμε, όλα. Τόσο τώρα σας μείναγα και δεν πέτει εκεί πέρα την πέτρα. Έλεγα και πριν ότι εκεί απάνω είχε πέσει ένα πάπλο τις προάλλες. Κάτσε να σβήσω αυτή είναι και να πάω με τη μικρή όπου θέλω. Πάω λίγο αριστερά. Θέλω να πάω κοντά στο καλάθι. Έλα. Αχ και να έχει εδώ μπλόφες, γαϊδούρια. Την περασμένη φορά ο Ξέδαφος έχασε ένα γάιδαρο. Του έχω πει να περιμένει όταν έχει ψάρι μεγάλο και το έφερε μέσα. Πήγε να το φέρει μέσα ο παπάρας με το που το ξενερώνει πλούτς. Δεν ξέρει πότε να το φέρει και πότε να μην το φέρει. Και μου λέει μετά άλλες φορές μου λες να το φέρω ή να αυτό. Δεν είναι όλες οι φορές ίδιες, λεβέντη μου. Λοιπόν. Το κάνει πιο πίσω με το πιάσουμε εκεί για να και διάλες. Ή που θα έχει τσιπουράκια που θα βρούμε κανένα μπλόφις. Για να δούμε. Ωραία πέτρα βλέπω κάτω τραγάνα. Που το ξέρω, θα σας πω αμέσως. Δείτε κι εσείς. Φωτογραφία νούμερο 10. Λοιπόν. Άσε μου το πετσιλάει από εκεί, παιδιά. Για να δούμε αν πιάστηκε. Όχι. Εδώ είναι απόλαυση, τι έχω πει. Εδώ είναι καλαβαϊκή. Ούτε ρέμα, ούτε αγέρα στο πιάνει, τίποτα. Δεν θα έχουν φάει. Τώρα επειδή είναι και αργούτσικα. Παιδιά, πιάσαμε άλλη μία, είχε 2 πάνω, η πιο μικρή άλλη έπεσε μέσα, αυτή την πιάσαμε. Πολύ καλή τσιπούρα. Άρα έχουμε 27 τώρα. Αφού φανήκανε τα τσιπουράκια. Όπα. Ωραία. Το βλέπετε. Τι μου λες. Τσιπούρα. Κάτι τρίπλες ρε. Για την μπαταρία πριν. Κάτι έχουμε και εδώ. Τσιπούρο μάλλον, τι άλλο. Ρε παιδιά στα ριχά με το
Τέτοιο είναι απόλαυση. Αυτή είναι νούμερο 29. Και άλλη μία 30. Πάμε πιάσουμε. Έχει εδώ τσιπούρες μέσα στην άκρη, στα ριχά. Πού είναι απόλαυση, και εγώ που ήμουν μέσα στα ρέματα και μέσα στις μαλακίες. Και όχι τίποτα άλλο, θα μπορούσα να πιάσει και ένα μπλόφος να περάσω ξανά με τσιπούρες. Αλλά που λέει η παροιμία, όσο ζει η γριά μαθαίνει. Βγαίνει κι άλλος μπλόφισάκης. Άντε, 8 ακόμα και θα είμαστε jet. Παιδιά, έχουμε τις 30 τσιπούρες μας και τελικά 4 μπλόφις. Πού είναι το 4 μπλόφις και 30 τσιπούρες, δεν είναι καθόλου άσχημα. Αυτό δεν είναι γοφαράκι, επιτρέπεται 3 το άτομο, δεν έχουν μέγεθος. Και επειδή έχει πολλά και τηγανιτό είναι μέλι, θα το τηγανίσω μια τηγανιά με τα 4 μπλόφις και αυτό 5. Τι φλενάκι στην αγρίδα. Δεν είναι τυχαίο που στην Κίνα δίνουν χιλιάρικα για αυτό το φαΐ. Και κινδυνεύουν να τα κακαρώσει ο κόσμος. Είναι τόσο νόστιμο, σου λέει. Λοιπόν, εμείς εδώ είμαστε τυχεροί, έχουμε τα ξαδερφάκια τους που δεν κινδυνεύει να σε στείλουνε. Ένα μόνο που είναι μικρούλια. Αλλά εντάξει. Κάνω και τις τσιπούρες μου τώρα που είμαι εδώ και έγινα Λούις άρχοντας. Για έτοιμη. Η ώρα είναι 7 ακριβώς, 7 και 10 κάθεται ο ήλιος. Λοιπόν, καλά είμαστε. Πολύ καλά είμαστε. Θα βάλουμε και τα 2 GPS απάνω. Μία τζούρα καφέ. Μας ελπίσουμε να μην έχει κύμα για να πάμε γρήγορα, διαφορετικά να πάμε κούτσι και δεν πειράζει. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Όταν αναβαίνω. Έχουμε βάλει 579 ώρες, 7 στη μάτια. Παιδιά, ξεκινάμε από εδώ που φύγαμε πριν. Έχει νυχτώσει. Θέλουμε πάει λίγο πάνω. Λοιπόν, βλέπετε τώρα γιατί κουλάρα τελείωτη μιλάμε.
Όχι επειδή είναι δικό μου, αλλά μιλάμε για τώρα, για πάτο. Πατώνει μεγάλο λέμε. Μωρό μου. Μωρό μου. Λοιπόν, τα φώτα θέλουν λίγο φτιάξιμο του χρόνου. Ωραία θα είναι. Λοιπόν, πάμε για πλύσιμο τώρα.